καλά. Πήγα... Καλά πάμε. Πήγα και στον Ιφαντίδη, πήρα το δρύς αυτό, τα παιδιά, να το βάλω. Αυτό πολεμάω τώρα, πώς το λένε, το τέμπλο. Το τέμπλο. Τα παράθυρα τα έχω βάλει ολαφρό, μόνο δεν έχω βάλει τα αρμοκάλυπτα, θα τα βάλω τώρα μετά. Εντάξει είναι και αυτό. Μόνο που ο Γιάννης ήρθε, χθες ήταν εδώ με το ταπετσέρι. Δεν μου λες, με το ταπετσέρι, ναι μάλλον. Και μου βάλαν και ξυλώσα κάτι πιχάκια εκεί μόλις μπαίνεις αριστερά που πας στις τουαλέτες. Εκεί μου βάλαν και ξυλώσα για να βάλει τα πετσαρίες εκεί. Μου έβαλε και να δεν ήρθε καθόλου στο τέμπλο να έρθει. Μου λέει τι γίνεται εκεί, λέω εγώ το ξύλωσα, την ξύλωσα, πώς τη λένε, τον πίνακα το ξύλωσα για να μπορέσω να βάλω το τέμπλο. Και του λέω, λοιπόν, μόνο που δεν βρήκα ρε εσύ Νίκο, θα ψάξω και τώρα το απόγευμα, το βράδυ, γι' αυτό, για το παραθυράκι αυτό ρε, το σειρώμενο που κατεβαίνει. Να κλείνει κάτω, δεν θέλεις να κλείνει κάτω? Ναι, να βρω κάτι από εκείνο εκεί. Δεν βρίσκω μόνο αυτά κάτι άλλα, δεν βρίσκω. Τώρα ξέχασα να ρωτήσω. Έλα. Όχι, δεν μου δείξε. Του λέω θα είσαι εδώ, μου λέει εδώ θα είμαι. Δεν μου δείξε τα έπιπλα. Λέω τι, γιατί σου λέω από μακριά ερχόταν, φώναζε γιατί έβρεκε χθες όλη την ημέρα. Και και μου λέει έλα από εδώ σε θέλω, πήγαινα εκεί, ξύλωσα αυτό, πήγαμε για ένα έπιπλο μετά να το ξυλώσουμε, δεν ξέρω, για να βάλουν κάτι στο δάπεδο, το είχε βγάλει ο ηλεκτρολόγος μετά και του λέω θα είσαι εδώ θα είμαι, μου λέει. Τώρα δεν τον έχω δει ακόμα. Εντάξει Νίκο, λοιπόν τα λέμε, άντε για καλημέρα. Έχεις βάλει εσύ, έχεις βάλει ακρόαση. Εσύ έχεις βάλει τώρα. Εγώ έβαλα. Πάτησες λάθος έκανες τίποτα, εγώ δεν έχω βάλει τίποτα, όχι. Μήπως πάτησες εσύ στο... αυτό, όχι.